Στην καρδιά του Περιστερίου, στη γωνία Σαρανταπόρου και Εμιλίου Βεάκη, βρίσκεται ένα από τα καλύτερα coffee and cocktail bar της περιοχής, το Sempre Café. Στον υπέροχο, άρτιο αισθητικά χώρο του, το Sempre Café γνωρίζει πολύ καλά τη συνταγή της καλής διασκέδασης και είναι ικανό να ικανοποιήσει και τους πιο απαιτητικούς θαμώνες. Το Sempre Café σας περιμένει από το πρωί για να απολαύσετε τον καφέ που τέτοιον δεν έχετε ξαναγευτεί. Δροσιστείτε με μια μπύρα, ένα παγωμένο κρασί, απολαύστε τα γευστικά κρύα πιάτα του μέσα σε ένα ζεστό και φιλικό κλίμα με πολύ καλή μουσική και άψογη εξυπηρέτηση. Τη νύχτα αφαιθείτε στους ρυθμούς του και διασκεδάστε σε κάποιο από τα συχνά events και parties, επιλέγοντας ένα από τα ιδιαίτερα πρωτότυπα γευστικά κοκτέιλ, εκτελεσμένο από τους εξειδικευμένους bartenders του. Μπείτε στον κόσμο του Sempre και σας εγγυάται ότι θα ζήσετε όμορφες στιγμές δίνοντας στυλ στην καθημερινότητά σας. Στα ντεξ του Κάτι Σάρκ στο Χαϊδάρι βρέθηκε ένας από τους κορυφαίους Έλληνες DJs και παραγωγούς της dance, house, electro και progressive μουσικής σκηνής, ο Mark Angelo. Το Pin Out ήταν φυσικά εκεί. Γεια σου Mark Angelo. Καλησπέρα, τι κάνεις? Βρίσκουμε εδώ στο Κάτι Σάρκ. Είχες ένα event τώρα, περάσαμε πολύ ωραία, συγχαρητήρια. Χαίρομαι που σας άρεσε. Ετοιμάζουμε την πρώτη μας εκπομπή, το Night Out, και θέλουμε μία ευχή από σένα. Εύχομαι το 2013 για σας να είναι γεμάτο εκπλήξεις, επιτυχίες. Σήμερα Τη σπάσαμε την Κάτι Σάρκ. Τον κόσμο το 90% τους ξέρω γιατί είναι χαϊδαριώτες και τυχαίνει να είμαι και εγώ χαϊδαριώτης. Οπότε ήταν... ήθελα από μικρός να παίξω εδώ πέρα και τέλειο. σε βρίσκουμε? Είμαι κλεισμένος μέσα σε ένα στούντιο, φυλακισμένος. Φτιάχνω διάφορα πράγματα για Ελλάδα και εξωτερικό. Κάνουμε ντόπιους καλλιτέχνες. Και ντόπιους και από το εξωτερικό. Να ευχηθούμε ό,τι καλύτερο. Ωραία. Και πάντα επιτυχίες και να υπάρχει δημιουργικότητα. Ωραία. Ευχαριστώ και εγώ.
Η κάμερα του Pin Out έφτασε στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού και συγκεκριμένα στο Club Republic στην Αριζόνα και σας μεταφέρει την ατμόσφαιρα από το πάρτι με guest DJ τον Fedde Le Grand. Στο καφέ Μιράντα στην Ηλιούπολη συναντήσαμε τον Μπο και μας μίλησε για όλα. Δείτε το πρώτο μέρος της απολαυστικής συνέντευξης. Χαίρετε φίλες και φίλοι. Εγκαινιάζουμε σήμερα την εκπομπή Night Out και ποδαρικό στην εκπομπή μας θα μας κάνει ο ένας, ο ανεπανάληπτος, ο πολύ αγαπημένος Μπο. Γεια σου Μπο. Γεια σου και σε σένα. Γιατί γέλασες, δεν καταλαβαίνω. Δεν γέλασε, απλά εντάξει. Θέλω μια ευχή για την πρώτη μας εκπομπή. Να πάνε όλα καλά, να πάνε όλα κατευθείαν και να υπάρχει δημιουργία. Ωραία, έχεις βγάλει πρόσφατα ένα τραγούδι καινούριο, το πιο μεγάλο σ' αγαπώ. Μάλιστα. Το πιο μεγάλο με την Τζόρτζια, ναι, η οποία είναι και από την αγαπημένη Κύπρο. Είναι από την αγαπημένη Κύπρο, είναι χρόνια φίλη, είναι πολύ καλός καλλιτέχνης, καλό παιδί, καλή φίλη. Γνωριζόμαστε χρόνια, συνεργαζόμαστε ένα χρόνο ήδη σε live επίπεδο και αποφάσισαμε να κάνουμε και το κομμάτι μαζί, οπότε στα live να έχουμε μια... Και είναι πολύ ωραίο αισιόδοξο κομμάτι και η αγάπη φυσικά νικάει τα πάντα. Γι' αυτό ναι. και το πιο μεγάλο σ' αγαπώ. Ναι. Και το βίντεο κλιπ είναι πάρα πολύ ωραίο, τα γυρίσματα που έχουν γίνει. Πάρε μ' αγκαλιά, κράτα με σφιχτά, στις καρδιά σου μέσα το παλμό, να καθώ μαζί σου, εσύ κι εγώ, όνειρο να ζω, κι όταν μες στα μάτια σε κοιτώ, να μου λες το πιο μεγάλο σ' αγαπώ. Να μου λες το πιο μεγάλο σ' αγαπώ. Να μου λες το πιο μεγάλο σ' αγαπώ. Θέλω να ξέρεις μέρα νύχτα πως σε σκέφτομαι. Και από πολλά που βλέπω εμείς απέχουμε. Ζούμε κάτω από τον ίδιο ουρανό, με στόχο την αγάπη δίχως περιορισμό. Κάναμε και με τη Χρήσπα πρόσφατα ένα κομμάτι. Το Είσαι Αστέρι. Παλιότερα είχα κάνει και με την Νατάσα Θεοδωρίδη, με τη Δέσποινα Βανδύ. Πιο παλιά είχα κάνει και με την Κέτη Γαρμπή. Αυτά θυμάμαι από την Τις τελευταίες συνεργασίες τις διαλέγεις μόνος σου? Ξέρεις κάτι, δεν είναι με την έννοια της διαλέγεις. Ή ανάλογα με το κομμάτι? Είναι ανάλογα με το κομμάτι, ανάλογα με τη συγκυρία. Ποιο άτομο εκείνη την περίοδο θα έχει τύχει να βρεθεί και να αρμόζει και να κάνει ή και όχι. Γιατί έτυχαν και άνθρωποι που κάναν τα τραγούδια demo και δεν έδεσε όπως έπρεπε. Ναι, και λες το συγκεκριμένο κορίτσι ταιριάζει πιο πολύ με το συγκεκριμένο έτσι, κομμάτι. ναι. Τώρα πού σε βρίσκουμε, σε ποιο στάδιο της καριέρας σου? Αυτή τη στιγμή είμαστε σε περιοδεία. Κάνουμε εμφανίσεις σε διάφορα μαγαζιά, κλαμπάκια. Ελλάδα, Κύπρο, επαρχία, Θεσσαλονίκη. Είσαι αστέρι. Ένα αστέρι που το πιάνω από το χέρι, άρα είναι αληθινό. Πες μου πόσο μπορώ να σ' αγαπώ με έναν τρόπο τόσο μοναδικό, μαγικό μα και πραγματικό. Είναι φανταστικό. Κοίτα γύρω σου και δες πως οι πάλι στο παίζουν. Θέλουν τόσα να σου κάνουν, μα δεν θα μπορέσουν. Μόνοι τους θα εκτελέσουν όσα δεν θα χωρέσουν. Μέσα σε ένα τραγούδι που είναι γραμμένο για μας. Η νύχτα φυσικά έχει αλλάξει κατά πολύ. Το 2013 πια. Κατά πάρα πολύ. Τα προηγούμενα χρόνια ήταν πολύ διαφορετικά τα πράγματα. Το έχεις ζήσει κι εσύ, το ζεις και τώρα.
Ποια είναι η μεγάλη διαφορά που βλέπεις? Οι διαφορές είναι τεράστιες. Δηλαδή, εγώ επειδή από το 1992 μπήκα στα μπουζούκια, παράδειγμα, έτσι, δηλαδή δουλεύοντας νύχτα. Ήταν πολύ διαφορετικά τα πράγματα. Βέβαια, δεν ήταν πολύ μακριά αυτό που κάνω σήμερα από τότε. Είχε κάποιες διαφορές. Έχουν αλλάξει τα πράγματα. Η προσέλκυση του κόσμου πιο πολύ. Τι γίνεται, έχουν αλλάξει. Προσπαθούμε να κάνουμε τώρα στα μαγαζιά τα πάντα, να έχουμε όλα. Και δεν είναι, ας πούμε, να πας σε ένα μαγαζί το οποίο έχει πρωταγωνιστή έναν λαϊκό τραγουδιστή και μπορεί να δεις μετά να βγαίνει ένας DJ να παίζει house. Ξέρεις πως οι φίλες σου ζηλεύουνε πολύ. Όχι ότι καλύτερο να είσαι μοναδική. Μ' άρεσε όμως ο τρόπος που χειρίζεσαι το θέμα. Από αυτά τα χείλη μην ακούσω ποτέ ψέμα. Κάνεις μες στη σκέψη μου συνέχεια εμφανίσεις. Κι όταν λες θα φύγω περιμένω να γυρίσεις. Θέλω εξηγήσεις και μιλώ στον εαυτό μου. Ό,τι σ' αγγίζει θέλω να είναι και δικό μου. Εγώ απλά έχω προσέξει, νομίζω ότι έχει χαθεί η ποιότητα σε όλα τα επίπεδα και στον χώρο της μουσικής. Λίγο fast food, γρήγορα να κάνουμε ένα χιτάκι τώρα ένα μήνα και με τον άλλο μήνα ήδη δηλαδή με το που τελειώνεις ένα τραγούδι ψάχνεις το επόμενο. Δεν δίνεις το δικαίωμα στο τραγούδι σου να κάνει τον κύκλο που πρέπει να κάνει, γιατί θέλει με ένα χρονικό διάστημα να... Αυτό είναι μέσα στο πλαίσιο της εμπορευματοποίησης. Ναι, αλλά δηλαδή, ξέρεις τι, όλα τα πράγματα νομίζω στην υπερβολή τους χάνουν την αξία τους. Δηλαδή ένας καλός τραγουδιστής, πολύ καλός τραγουδιστής, αν τραγουδάει 10 ώρες θα βαρεθείς. Αν τον ακούσεις μία ώρα όσο πρέπει, θα ξανααναζητήσεις να τον ακούσεις και θα τον ακολουθήσει σε κάθε του κίνηση. Η νύχτα δεν μπορεί να είναι και 7 φορές την εβδομάδα. Είναι ανεπίτρεπτο αυτό. Ναι, και έχουν μειωθεί και οι μέρες ούτως ή άλλως. Νομίζω ότι ίσως είναι και καλύτερο κατά κάποιον τρόπο. Είναι όπως βλέπεις το ποτήρι, μισογεμάτο ή μισοάδιο. Γίνεται και ένα ξεκαθάρισμα. Θα γίνει με και άλλα ένα λόγια. ξεκαθάρισμα. Θα δουλέψουν μόνο αυτοί που πρέπει να δουλέψουν και πολλοί που θα πρέπει να πάνε σπίτι τους, να πάνε σπίτι τους. Πάρε μ' αγκαλιά, κράτα με σφιχτά. Στις καρδιάς σου μέσα το παλμό. Να καθώ μαζί σου, ένα εσύ κι εγώ. Όνειρο να ζω. Κι όταν μες στα μάτια σε κοιτώ, να μου λες το πιο μεγάλο σ' αγαπώ. Θέλω να ξέρεις μέρα νύχτα πόσα σκέφτομαι και πόσα βλέπω προβλέπω να αντέχουμε. Σ' αυτή την όμορφα πλασμένη διαδρομή υπάρχει μόνο το όνειρο, μα πάντα εγώ και εσύ. Φέρνει τον ήλιο πιο κοντά η αγκαλιά σου. Πόσο μου αρέσει όταν λες είμαι δικιά σου. Είναι η αλήθεια που κερδίζει να το ξέρεις. Μην προσπαθήσεις εντυπώσεις να μου φέρεις. Είναι μικρές στιγμές, μα μεγάλες οι χαρές. Ποιος να σκουπίσει το δάκρυ σου όταν κλαις. Θα είμαι πάντα εδώ να σ' αγαπώ.